Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Άγγελος και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς podcast Φωνή Ζωής. Θα αναρωτιέστε τώρα γιατί ένα τέτοιο επεισόδιο, γιατί θεωρίες προσωπικότητας, γιατί να σας παρουσιάσω τις θεωρίες προσωπικότητα. Και η απάντησή μου είναι η εξής. Οι ψυχοθεραπευτικές προσεγγίσεις βασίζονται πάνω σε φιλοσοφίες που αναζητούν το λόγο για τον τρόπο που οι άνθρωποι συμπεριφέρονται και σχηματίζουν μια προσωπικότητα. Θέλω λοιπόν να σας παρουσιάσω αυτές τις φιλοσοφίες όσο πιο απλά μπορώ για να γνωρίζετε πώς αυτές προέκυψαν και να είστε σε θέση να επιλέγετε τι ταιριάζει σε εσάς περισσότερο. Διότι μπορεί να επιλέξεις μια προσέγγιση ή πολλές προσεγγίσεις οι οποίες να μην σου ταιριάζουν και να τις ανασχετήσεις. Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο, έτσι, όλα είναι πιθανά. Τέλος πάντων, είναι χρήσιμο κάποιος να γνωρίζει ποιες επιλογές έχει για να μπορεί να αποφασίζει. Η γνώση και η πληροφορία μας βοηθούν στις αποφάσεις μας. Φυσικά κάποιες φορές, κάποιες άλλες, βέβαια το overload πληροφοριών δεν μας βοηθάει. Προσωπικά, όταν ξεκινούσα το δικό μου ψυχοθεραπευτικό ταξίδι, θα μου άρεσε να υπήρχε κάποιος να μου εξηγήσει όλες αυτές τις προσεγγίσεις και να μου έτσι δώσει μια πηξίδα στο ψάξιμό μου, αντί να χρειάζεται να ψάξω μόνος μου. Φυσικά είναι απαραίτητο κάποιος να ερευνά και μόνος του, αλλά είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει έτσι μια βάση. Και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να κάνω και αυτό το επεισόδιο. Anyway, πολλοί θεραπευτές επιλέγουν μια προσέγγιση που ταιριάζει σε εκείνους. Αλλά το θέμα δεν είναι μόνο να ταιριάζει η προσέγγιση στο θεραπευτή, που είναι πολύ σημαντικό να ταιριάζει και στο θεραπευτή, αλλά χρειάζεται και είναι απαραίτητο να ταιριάζει και στο θεραπευόμενο. Όπως καλό είναι να ταιριάζει και ο θεραπευτής με το θεραπευόμενο, έτσι καλό είναι να ταιριάζει και η προσέγγιση στο θεραπευόμενο. Να ξεκαθαρίσω κάτι. Για εμένα δεν υπάρχει καλύτερη ή χειρότερη προσέγγιση και ούτε θα προσπαθήσω να προμοτάρω μια προσέγγιση εις βάρος κάποιας άλλης. Να λείπουν τέτοιου είδους συγκρίσεις από εμένα. Προσωπικά εγώ εκπαιδεύομαι πάνω στο ψυχόδραμα. Θα κάνω και κάποιο επεισόδιο γι' αυτό πάνω σε αυτή κάποια στιγμή. Αλλά ποτέ δεν θα έρθω να σου πω ότι το ψυχόδραμα είναι η καλύτερη προσέγγιση και πρέπει να την ακολουθήσετε. Όχι και πάλι όχι. Μόνο κάτι μπαρμπάδες κουβαλούν τέτοια μυαλά, έτσι. Τώρα, γιατί οι ψυχολόγοι μελετούν την προσωπικότητα. Οι ψυχολόγοι μελετούν την προσωπικότητα για να απαντήσουν πώς και γιατί διαφέρουν οι άνθρωποι και ποιες είναι οι ψυχικές διεργασίες που καθορίζουν αυτές τις διαφορές. Τώρα, γιατί αυτό είναι χρήσιμο για την ψυχική υγεία. Είναι χρήσιμο για την ψυχική υγεία γιατί συμβάλλει στην ανάπτυξη μεθόδων διάγνωσης και θεραπείας ποικίλων ψυχολογικών προβλημάτων όπως το άγχος, η κατάθλιψη, οι εθισμοί, κουλουπού. 4 βασικά ζητήματα απασχολούν τους θεωρητικούς της προσωπικότητας. Πρώτο ζήτημα που τους απασχολεί. Η δομή της προσωπικότητας. Δηλαδή, ποιες είναι οι προδιαθέσεις του ατόμου και ποια χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς του αντέχουν στον χρόνο. Ζήτημα νούμερο 2 που τους απασχολεί είναι οι διεργασίες, δηλαδή το πώς η προσωπικότητα εκδηλώνεται στη σκέψη, στο συναίσθημα και στη συμπεριφορά. Ζήτημα νούμερο 3 που τους απασχολεί είναι η ανάπτυξη και η εξέλιξη, δηλαδή το ρόλο που παίζουν η φύση και η ανατροφή στην ανάπτυξη της προσωπικότητας. Πόσο καθοριστικό ρόλο παίζουν. Και όταν λέμε φύση, εννοούμε τα γενετικά χαρακτηριστικά που κληρονομήσαμε και όταν λέμε ανατροφή, εννοούμε την αλληλεπίδρασή μας με την οικογένεια και την κοινωνία. Το 4ο ζήτημα που τους απασχολεί είναι η ψυχοπαθολογία και η αλλαγή συμπεριφοράς. Όταν ένα άτομο έρχεται αντιμέτωπο με ψυχολογικά προβλήματα, δηλαδή το πώς τροποποιείται η συμπεριφορά του. Πάμε τώρα να δούμε τις βασικές θεωρίες προσωπικότητας και κατ' επέκταση τις βασικές προσεγγίσεις. Πρώτη προσέγγιση. Ψυχοδυναμική με κύριους εκφραστές τον Φρόιντ και τον Έριξον. Μετά είναι η συμπεριφορική με κύριους εκφραστές
τον Σκίνερ και τον Μπαντούρα είναι οι γνωσιακοί, με κύριους εκφραστές τον Κέλλη και τον Μάσλοου. Η γνωστή CBT που ξέρετε είναι ένας συνδυασμός της συμπεριφορικής και της γνωσιακής προσέγγισης. Είναι επίσης η προσωποκεντρική προσέγγιση με κύριο εκφραστή τον Καρλ Ρότζερς και είναι οι θεωρίες χαρακτηριστικών και οι βιολογικές θεωρίες με κύριους εκφραστές τον Άιζνεκ και τον Γκρέι. Πάμε τώρα όλες αυτές να τις δούμε λίγο μία-μία. Τι είναι η καθεμία, έτσι, να έχουμε μια γενική εικόνα τι αφορά κάθε προσέγγιση. Θα ξεκινήσω να σας παρουσιάζω την ψυχοδυναμική προσέγγιση. Η ψυχοδυναμική προσέγγιση αντιλαμβάνεται την προσωπικότητα ως μια διαρκή ή δυναμική πάλη ασυνείδητων κινήτρων και συγκρούσεων που καθορίζουν τη συμπεριφορά. Κατά την ψυχοδυναμική, μεγάλο μέρος της συμπεριφοράς προέρχεται από το ασυνείδητο. Εκείνο το μέρος του νου που περιλαμβάνει ένστικτα, σκέψεις, επιθυμίες, αναμνήσεις και συναισθήματα για τα οποία δεν έχουμε καμία επίγνωση. Με λίγα λόγια, η ψυχοδυναμική μελετά εκείνες τις ψυχικές δυνάμεις που αποτελούν τη βάση για την ανθρώπινη συμπεριφορά και τα συναισθήματα και πώς αυτά τα συναισθήματα σχετίζονται με τις εμπειρίες από την πρώιμη παιδική ηλικία. Η βασική εστίαση της ψυχοδυναμικής λοιπόν είναι να αποκαλύψει το ασυνείδητο περιεχόμενο της ψυχής του ανθρώπου για να ανακουφίσει την ψυχική του ένταση. Παιδιά, αυτό που έχω να πω για την ψυχοδυναμική είναι το εξής. Είμαι της άποψης και το έχω διαπιστώσει και εμπειρικά ότι τα πρώιμα παιδικά χρόνια παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της προσωπικότητας. Και θα ακούσει πολλές φορές τώρα, έλα μωρέ, θα σκαλίζουμε το παρελθόν, τι θες και τώρα και τα σκαλίζεις. Φυσικά τα σκαλίζω, αφού με επηρεάζουν και στο σήμερα. Το νευρικό μας σύστημα έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από τα πρώτα 5 έως 7 χρόνια. Στην ουσία η νευροεπιστήμη επιβεβαιώνει την ψυχοδυναμική προσέγγιση. Κάποιες φορές χρειάζεται να πηγαίνουμε στο παρελθόν. Πρέπει να επεξεργαστούμε το παρελθόν και μετά το αναπλαισιώνουμε και τα αφήνουμε. Okay. Αλλά για αρχή είναι απαραίτητο. Ο Φρόιντ με τη γέννηση της ψυχανάλυσης θεωρείται ο πατέρας της ψυχοδυναμικής προσέγγισης. Και ναι μεν θεωρείται ξεπερασμένος, αλλά για μένα χρειάζεται να του αποδώσουμε τα εύσημα, γιατί χάρη σε αυτόν η ψυχοδυναμική απέκτησε μια βάση. Μια στέρεη βάση. Και γιατί θεωρείται ξεπερασμένος? Θεωρείται ξεπερασμένος γιατί αναγάγει την ανθρώπινη συμπεριφορά στο στενό πλαίσιο της σεξουαλικότητας. Και η συμπεριφορά δεν μπορεί να εξηγηθεί μόνο μέσω της σεξουαλικότητας. Αλλά υπάρχουν πολλαπλές εξηγήσεις για την ανθρώπινη συμπεριφορά. Χρειάζεται να αναλύουμε την ανθρώπινη συμπεριφορά από πολλά διαφορετικά επίπεδα. Ολιστικά. Σίγουρα η σεξουαλικότητα παίζει ρόλο στη συμπεριφορά μας, αλλά δεν είναι μόνο αυτό σίγουρα. Η ερμηνεία των ονείρων και η ελεύθερη συνειρμή αποτελούν βασικά εργαλεία της ψυχανάλυσης. Κατά τη γνώμη μου, για μένα, η ψυχανάλυση μου φαίνεται μια πολύ αργή μέθοδος θεραπείας, αλλά αν θεωρείς ότι σου ταιριάζει, τότε θα μπορούσες να αναζητήσεις έναν έμπειρο ψυχαναλυτή και να την εξερευνήσεις περισσότερο, να εξερευνήσεις τον εαυτό σου μέσω της ψυχανάλυσης. Κεντρικό στοιχείο της ψυχανάλυσης είναι οι ενορμήσεις και οι σκέψεις. Ότι οι ενορμήσεις και οι σκέψεις που βρίσκονται στο ασυνείδητο είναι μια ψυχική ενέργεια η οποία δεν χάνεται. Κατά τη γνώμη μου, η σημαντικότερη συμβολή του Φρόιντ στην ψυχοδυναμική είναι οι μηχανισμοί άμυνας που χρησιμοποιεί το εγώ για να καταστήλει το άγχος. Επιγραμματικά θα αναφέρω κάποιους μηχανισμούς άμυνας. Όποιος ενδιαφέρεται να τους ψάξει πιο αναλυτικά, να το κάνει. Μπορώ να κάνω και ένα επεισόδιο μόνο γι' αυτό. Άμα θέλετε μπορείτε να μου γράψετε από κάτω, αν το θέλετε αυτό. Οι μηχανισμοί άμυνας είναι οι εξής. Είναι η απόθυση, είναι η άρνηση, είναι η εκλογήκευση
είναι ο σχηματισμός εξαντιδράσεως, είναι η προβολή, είναι η μετάθεση, είναι η ταύτιση, είναι η μετουσίωση και είναι και η παλινδρόμηση. Από τον Φρόιντ εμπνεύστης και ο κύριος Έριξον, ο οποίος όπως ο Φρόιντ μας παρουσίασε τα στάδια ψυχοσεξουαλικής ανάπτυξης, εκείνος μας παρουσίασε τα δικά του στάδια ψυχοκοινωνικής ανάπτυξης. Δηλαδή, αντί να δώσει έμφαση στη σεξουαλικότητα όπως έκανε ο Φρόιντ, έδωσε έμφαση στην αλληλεπίδραση του ατόμου με την κοινωνία. Κάθε στάδιο της θεωρίας του Έριξον περιλαμβάνει ένα κρίσιμο σημείο, μια σύγκρουση που έπρεπε να επιλυθεί. Ας πούμε, στο πρώτο έτος, το κρίσιμο σημείο που έπρεπε να επιλυθεί είναι θεμελιώδης εμπιστοσύνη versus δυσπιστία. Στο δεύτερο έως τρίτο έτος είναι αυτονομία versus ντροπή και αβεβαιότητα. Στο τέταρτο έως πέμπτο έτος είναι πρωτοβουλία versus ενοχή. Από το έκτο έτος έως το 13ο έτος είναι η φιλοπονία versus κατωτερότητα. Από το 14ο έτος έως το 20ο έτος είναι η οικειότητα versus απομόνωση. Από το 21ο έτος έως το 40ο έτος είναι ταυτότητα versus διάχυση ρόλων. Από το 41ο έτος έως το 65ο έτος είναι παραγωγικότητα versus αδράνεια και από το 66ο έτος και έπειτα είναι ακεραιότητα versus απελπισία. Ο πιο σημαντικός εκφραστής όμως για μένα της ψυχοδυναμικής είναι ο Καρλ Γιούγκ. Παιδιά, τον αγαπάω το Γιούγκ, τον λατρεύω το Γιούγκ και γι' αυτό θα μιλήσω για το Γιούγκ. Ο οποίος μας μίλησε για το συλλογικό ασυνείδητο. Τι είναι το συλλογικό ασυνείδητο? Το συλλογικό ασυνείδητο είναι η πνευματική κληρονομιά της εξέλιξης της ανθρωπότητας αναγεννημένη στη δομή του εγκεφάλου κάθε ατόμου. Παιδιά, ο Γιούγκ ήταν πολύ μπροστά από την εποχή. Είχε πιάσει ότι όλα συνδέονται. Ότι όλα μαζί επικοινωνούν και αλληλεπιδρούν επειδή συνδέονται με ένα αόρατο νήμα. Για μένα ο Γιούγκ ξαναένωσε την ψυχολογία με την πνευματικότητα. Είναι καταπληκτικός. Λοιπόν, ο Καρλ Γιούγκ μας εισήγαγε και την έννοια του αρχέτυπου. Τι είναι τα αρχέτυπα? Τα αρχέτυπα είναι μοντέλα ανθρώπινης συμπεριφοράς τα οποία κληρονομούνται από τους προγόνους. Τα αρχέτυπα του Γιούγκ ήταν η μητέρα, ο πατέρας, ο ήλιος, ο ήρωας, ο Θεός, ο πολεμιστής, η σκιά, η άνιμα, το θηλυκό ασυνείδητο που φέρει κάθε άντρας και ο άνιμους, το αρσενικό ασυνείδητο που φέρει κάθε γυναίκα. Και η περσόνα. Αξίζει επίσης κάποιος να διαβάσει τους νεοφροηδικούς όπως τον Έριχ Φρόμ. Συνοπτικά αυτό που έχω να πω για την ψυχοδυναμική είναι ότι ο ψυχοδυναμικός θεραπευτής καθοδηγεί τον θεραπευόμενο μέσω της εξέτασης ανεπίλητων συγκρούσεων και σημαντικών γεγονότων από το παρελθόν του. Η πιο σημαντική υπόθεση που γίνεται στην ψυχοδυναμική είναι ότι τα χρόνια προβλήματα έχουν τις ρίζες τους στο ασυνείδητο μυαλό και πρέπει να έρθουν στο φως για να επέλθει η κάθαρση. Λοιπόν, σημαντικές θεραπευτικές προσεγγίσεις της ψυχοδυναμικής είναι η ψυχαναλυτική ψυχοθεραπεία, είναι η ιουγγιανή ψυχοθεραπεία, η ψυχοθεραπεία μέσω τέχνης, η περνιοθεραπεία, η δραματοθεραπεία, η χωροθεραπεία, το ψυχόδραμα, η εκφραστική θεραπεία μέσω τεχνών, η μουσικοθεραπεία. Η άποψή μου είναι ότι αν ψάχνεις μια ψυχοθεραπεία που να συμπεριλαμβάνει το σώμα, το ψυχόδραμα είναι μια πολύ καλή επιλογή. Γιατί εκδραματίζεις σκηνές της ζωής σου και της φαντασίας σου ως σώμα. Λοιπόν, και σας μιλάω περισσότερο για το ψυχόδραμα, γιατί πάνω σε αυτό εκπαιδεύομαι και γνωρίζω περισσότερα γι' αυτό. Μην το πάρετε ως διαφήμιση, σας το είπα και πριν, ότι το προμοτάρω ως την καλύτερη προσέγγιση. Αυτό θα το κρίνει ο καθένας μόνος. Πάμε τώρα να δούμε την συμπεριφοριστική προσέγγιση ή τη συμπεριφορική προσέγγιση. Λοιπόν, σύμφωνα με το συμπεριφορισμό, η προσωπικότητα δεν καθορίζεται από την πάλη συνείδητου-ασυνείδητου, αλλά από την αλληλεπίδραση του ατόμου με το περιβάλλον του. Ο συμπεριφορισμός βασίζεται στη θεωρία της μάθησης, ότι δηλαδή
μια μόνιμη αλλαγή της συμπεριφοράς έρχεται ως αποτέλεσμα συνεχούς έκθεσης στο ίδιο περιβαλλοντικό ερέθισμα. Διατυπώθηκε πρώτη φορά από τον Ιβάν Παυλόφ με τη θεωρία της κλασικής εξαρτημένης μάθησης. Αυτή η θεωρία είναι εφημισμένη από το γνωστό πείραμα με το σκύλο. Λοιπόν, ο σκύλος τι κάνει? Ο σκύλος εκρίνει σάλιο μόλις βλέπει το φαγητό. Αυτό γίνεται φυσικά. Τι έκανε ο κύριος Παυλόφ? Ο κύριος Παυλόφ, σαν πείραμα, άρχισε να ηχεί ένα κουδουνάκι με την παροχή τροφής και επανέβλαβε αυτό το πείραμα αρκετές φορές. Κάποια στιγμή άρχισε να ηχούσε το κουδουνάκι χωρίς να παρουσιάζει την τροφή στο σκύλο. Και αυτό που παρατήρησε είναι ότι ο σκύλος άρχισε να εκρίνει σάλιο ακόμα και έτσι. Δηλαδή το κουδούνι από ένα ουδέτερο ερέθισμα έγινε εξαρτημένο ερέθισμα. Αυτή ήταν η θεωρία της κλασικής εξαρτημένης μάθησης. Άλλος σημαντικός εκπρόσωπος του συμπεριφορισμού ήταν ο Σκίνερ, ο οποίος υποστήριξε ότι υπάρχουν και αντιδράσεις που δεν οφείλονται σε προηγούμενο ή ταυτόχρονο ερέθισμα, αλλά προκαλούνται από τον ίδιο τον οργανισμό που δρά στο περιβάλλον. Αυτές τις αντιδράσεις τις ονόμασε συντελεστικές. Δεν θα μπορούσε φυσικά ο κύριος Σκίνερ να μην έκανε και το δικό του πείραμα. Ποιο ήταν το πείραμά του? Τοποθέτησε ένα ποντίκι σε ένα ειδικό κουτί και έβαλε μέσα μια ράβδο που όταν πατιόταν αυτή η ράβδος οδηγούσε στη λήψη τροφή. Το ποντίκι λοιπόν σταδιακά μάθαινε πως αν πατούσε τη ράβδο εμφανιζόταν η τροφή, οπότε άρχισε να το κάνει επίτηδες. Λοιπόν, η εμφάνιση της τροφής ήταν συνέπεια μιας συμπεριφοράς η οποία ονομάστηκε ενίσχυση. Η αρχή της ενίσχυσης ήταν λοιπόν ότι αν υπάρχουν θετικές συνέπειες, τότε η συμπεριφορά θα επαναληφθεί. Η ενίσχυση μπορεί να είναι είτε θετική, οπότε ονομάζεται ανταμοιβή, είτε μπορεί να είναι αρνητική, δηλαδή απομάκρυνση δυσάρεστου ερεθίσματος μετά από μια επιθυμητή συμπεριφορά. Λίγη τιμωρία, για παράδειγμα, όταν το παιδί μαζέψει το δωμάτιό του. Το αντίθετο της ενίσχυσης ονομάστηκε τιμωρία. Είναι εκείνη η συνέπεια που ακολουθεί μια συμπεριφορά και μειώνει την πιθανότητα αυτή η συμπεριφορά να επαναληφθεί στο μέλλον. Υπάρχει η θετική τιμωρία, δηλαδή παρουσίαση δυσάρεστου ερεθίσματος μετά από μια ανεπιθύμητη συμπεριφορά. Παράδειγμα, το παιδί θα κλειστεί στο δωμάτιο αν μιλήσει άσχημα στους γονείς του. Και υπάρχει και η αρνητική τιμωρία, δηλαδή απομάκρυση ευχάριστου ερεθίσματος λόγω κακής συμπεριφοράς. Για παράδειγμα, παίρνουν από το παιδί τα παιχνίδια όταν κάνει φασαρία. Λοιπόν, ο άνθρωπος που έφερε πρώτος τη γνωσιακή προσέγγιση στο προσκήνιο, συμπεριφοριστής βέβαια, δηλαδή στην ουσία συνέδεσε κάπως το συμπεριφορισμό με τη γνωσιακή προσέγγιση, ήταν ο κύριος Μπαντούρα με την κοινωνικογνωστική του θεωρία. Σύμφωνα λοιπόν με τον Μπαντούρα, η συμπεριφορά επηρεάζει το περιβάλλον και το περιβάλλον επηρεάζει τη συμπεριφορά. Μας είπε ο Μπαντούρα ότι οι γνωστικές διεργασίες των ανθρώπων αναπτύσσονται μέσω της αλληλεπίδρασής τους με το περιβάλλον και ότι η μάθηση προκύπτει όχι μόνο από την άμεση εμπειρία, δηλαδή από την τιμωρία και την ενίσχυση, αλλά κυρίως μέσω της μίμησης προτύπων. Πόσες φορές στα πρώτα επεισόδια έχω μιλήσει για το πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η μίμηση στην ανθρώπινη συμπεριφορά. Άπειρες φορές. Λοιπόν, άρα για τον Μπαντούρα, αυτό που διαφορεί τον Μπαντούρα από τους προηγούμενους είναι ότι δεν υπάρχει το σχήμα ερέθισμα συμπεριφορά, αλλά υπάρχει το σχήμα ερέθισμα διεργασία συμπεριφορά. Πώς προέκυψε τώρα η θεωρία του Μπαντούρα? Προέκυψε από το γνωστό πείραμα Μπόμποντολ. Τι ήταν αυτό το πείραμα? Βάλανε έτσι μια ομάδα παιδιών να παρακολουθούν βίαιες συμπεριφορές ενηλίκων απέναντι σε κούκλες. Αυτοί οι ενήλικες βρίσκονταν σε άλλο δωμάτιο και άλλη μια ομάδα παιδιών που δεν εκτέθηκαν σε αυτές τις συμπεριφορές. Έπειτα έβαλαν τα παιδιά στο δωμάτιο που βρίσκονταν οι ενήλικες και αυτό που παρατηρήθηκε είναι ότι τα παιδιά που βρίσκονταν στο μη επιθετικό group ανέπτυξαν λιγότερο επιθετικές συμπεριφορές σε σχέση με το group ελέγχου.
Δηλαδή τα παιδιά που εκτέθηκαν στο βίαιο μοντέλο άρχισαν να μιμούνται τις συμπεριφορές, την ίδια συμπεριφορά που είχαν παρατηρήσει από τους ενήλικες. Παιδιά, αξίζει να το πατήσετε στο YouTube, να το δείτε αυτό το πείραμα. Είναι από τα πιο σημαντικά πειράματα της ψυχολογίας. Δεν μπορώ να δώσω περισσότερες λεπτομέρειες εδώ. Είναι καταπληκτικό. Όμως, ο εκπρόσωπος της καθαρά γνωσιακής θεωρίας ήταν ο George Kelly, ο οποίος υποστήριξε ότι ένα άτομο είναι όπως ένας επιστήμονας. Όπως ο επιστήμονας παρατηρεί τον κόσμο, φτιάχνει υποθέσεις και προβλέψεις για το μέλλον, τις ελέγχει και δημιουργεί θεωρίες, έτσι και ο απλός άνθρωπος δημιουργεί προσωπικές ενιολογικές κατασκευές, δηλαδή έμφυτες γνωστικές δομές που μας βοηθούν να ερμηνεύσουμε πληροφορίες για τον εαυτό μας και τον κόσμο και να κάνουμε προβλέψεις για το μέλλον. Αυτές σχηματίζονται μέσω δύο ομοιοτήτων και μιας αντίθεσης. Για παράδειγμα, παρατηρούμε δύο ανθρώπους οι οποίοι βοηθούν έναν άλλον άνθρωπο και έναν τρίτο ο οποίος τον σπρώχνει. Τότε θα δημιουργήσουμε την ενιολογική κατασκευή ευγενικός ανάγωγος. Λοιπόν, ο άνθρωπος που συνδέει τη γνωσιακή προσέγγιση με την προσωποκεντρική είναι ο κύριος Άμπραχαμ Μάσλοου. Και θα καταλάβετε γιατί τη συνδέει αυτές τις δύο. Αυτός τι έκανε? Πρότεινε μια ιεραρχία αναγκών που υπάρχει σε κάθε άτομο με ανιούσα πορεία. Δηλαδή, όσο ικανοποιούνται κάποιες ανάγκες, ανεβαίνουμε στο επόμενο και στο επόμενο. Αυτή τη θεωρία την ονόμασε, είναι γνωστή ως η περίφημη πυραμίδα του Μάσλοου, που στη βάση της υπάρχουν οι βασικές ανάγκες, τροφή, νερό, στέγη. Έπειτα έβαλε τις ανάγκες ασφαλείας, όπως είναι η τάξη και η προβλεψιμότητα. Έπειτα τοποθέτησε τις ανάγκες της αγάπης και του ανήκειν, όπως είναι η συναισθηματική ανάγκη για διαπροσωπικές σχέσεις, συντροφικότητα, η ένταξη και η συμμετοχή σε ομάδες. Και λίγο πριν την κορυφή τοποθέτησε τις ανάγκες εκτίμησης, όπως η αυτοεκτίμηση, τα επιτεύγματα, ο σεβασμός. Και ως ύψιστη ανάγκη ο Μάσλοου θεωρούσε την αυτοπραγμάτωση, δηλαδή την πραγμάτωση των δυνατοτήτων του ανθρώπου, την αυτοεκπλήρωσή του, την αναζήτηση προσωπικής του ανάπτυξης και των εμπειριών. Αυτό που υποστήριξε ο Μάσλοου είναι αυτό που σας είπα και λίγο πριν, ότι για να συμβεί η αυτοπραγμάτωση πρέπει πρώτα να έχουν ικανοποιηθεί οι ανάγκες που βρίσκονται στα χαμηλότερα επίπεδα. Όσο πιο ψηλά βρίσκεται μια ανάγκη, τόσο μεγαλύτερη ένταση απαιτείται για την ικανοποίησή της. Και τώρα, η έννοια που συνδέει τον Άμπραχαμ Μάσλοου με τον Καρλ Ρότζερς, τον εκπρόσωπο της προσωποκεντρικής προσέγγισης, είναι η έννοια της αυτοπραγμάτωσης. Έτσι λοιπόν συνδέεται η γνωσιακή με την προσωποκεντρική, ο Μάσλοου με τον Καρλ Ρότζερς. Ο Καρλ Ρότζερς έδωσε, βασικά η προσωποκεντρική είναι μια φαινομενολογική προσέγγιση, γιατί δίνει έμφαση στην υποκειμενικότητα των συνειδητών εμπειριών των ατόμων. Βάσει αυτής της προσέγγισης, η κινητήρια δύναμη κάθε ζωντανού οργανισμού είναι η θέληση για αυτοπραγμάτωση. Και βάσει πάλι αυτής της προσέγγισης, ο θεραπευόμενος αποφασίζει πώς θα αλλάξει. Ο θεραπευόμενος θεωρείται ίσος με τον θεραπευτή. Ναι, μέχρι τότε δεν ήταν δεδομένο. Και ο θεραπευτής στην ουσία δείχνει εμπιστοσύνη στην τάση πραγμάτωσης του ατόμου. Λοιπόν, σύμφωνα με την προσωποκεντρική, το φαινομενολογικό πεδίο απαρτίζεται από τις εμπειρίες και τα αισθήματα που βιώνει ή έχει βιώσει το άτομο και μπορεί να είναι αντιληπτά ή μη. Τα ερεθίσματα που συμβολοποιεί το άτομο αποτελούν το αντιληπτό του πεδίο. Κεντρική έννοια στη θεωρία του Ρότζερς είναι ο πραγματικός εαυτός, δηλαδή το σύνολο των ιδεών, αντιλήψεων, αξιών μέσω των οποίων τα άτομα αντιλαμβάνονται και ερμηνεύουν τον εαυτό τους και τον κόσμο. Προσέξτε κάτι. Βάσει αυτής της προσέγγισης, η αντίληψη των ατόμων μπορεί να μην συνάδει με τα γεγονότα. Για παράδειγμα, ένα άτομο μπορεί να θεωρεί βάσει των γεγονότων, ένα άτομο μπορεί να είναι επιτυχημένο, αλλά να θεωρεί τον εαυτό του μια αποτυχία.
τότε το πραγματικό για τη δικιά του υποκειμενικότητα είναι αυτό, ότι είναι μια αποτυχία. Λοιπόν, επίσης η προσωποκεντρική μας εισάγει στην έννοια του ιδανικού εαυτού, δηλαδή το είδος του εαυτού που ο θεραπευόμενος θέλει να γίνει στο μέλλον. Και όταν υπάρχει ασυμφωνία μεταξύ του ιδανικού και του πραγματικού εαυτού, δημιουργείται άγχος. Διότι υπάρχει σύγκρουση μεταξύ των θέλων της τάσης πραγμάτωσης του ατόμου και των πρέπει της αυτοεικόνας που θέλει να διατηρήσει το άτομο. Αυτή ήταν λοιπόν η ανθρωποκεντρική, προσωποκεντρική προσέγγιση. Υπάρχουν επίσης και οι θεωρίες χαρακτηριστικών, οι οποίες με βάση αυτές τα χαρακτηριστικά των ατόμων συνοψίζουν και την τυπική συμπεριφορά ενός ατόμου. Στόχος αυτών των θεωριών είναι να μετρήσουν, να προβλέψουν, να εξηγήσουν, να περιγράψουν την προσωπικότητα του ατόμου. Χάρη σε αυτές τις θεωρίες επίσης αναδείχθηκε ο βιολογικός παράγοντας στον οποίο δεν είχε δοθεί έμφαση μέχρι τότε. Δηλαδή πως τα γονίδια μας επηρεάζουν στο να αναπτύξουμε κάποια μορφή ψυχοπαθολογίας. Επίσης αυτές οι θεωρίες δώσανε όθηση στην ευρωεπιστήμη, τα ευρήματα των οποίων τα απολαμβάνουμε μέχρι και σήμερα. Τα ωφέλη αυτών των ευρημάτων τα απολαμβάνουμε μέχρι και σήμερα. Δεν γνωρίζω αν κάποια προσέγγιση έχει βασιστεί σε αυτή τη θεωρία. Αυτό που γνωρίζω είναι ότι οι θεωρίες αυτές έχουν συμβάλει στη διάγνωση και στην ανάπτυξη μοντέλων που μπορούν να μας υποδείξουν αποτελεσματικότερες μορφές ψυχοθεραπείας. Δηλαδή, ανάλογα με τα χαρακτηριστικά των ατόμων, να σου βρουν, ας πούμε, έτσι, την κατάλληλη ψυχοθεραπεία. Για παράδειγμα, ένα άτομο το οποίο εμφανίζει, υψηλή δεκτικότητα σε εμπειρίες, θεωρείται ότι προτιμά, την ψυχανάλυση ή την ανθρωπιστική ή υπαρξιακή προσέγγιση. Οκ. Προσωπικά δεν μου λέει κάτι, δεν θα έδινα βάση σε αυτό. Απλά το αναφέρω για να το γνωρίζετε. Λοιπόν, πέρα από αυτές τις θεωρίες που αναλύθηκαν, υπάρχει και η συστημική ψυχοθεραπεία, η οποία βασίζεται πάνω στη συστημική σκέψη. Σε αυτό το είδος της ψυχοθεραπείας, η συμπεριφορά του ατόμου αναλύεται στο πλαίσιο ενός συστήματος. Οικογενειακό, κοινωνικό, εργασιακό, πολιτιστικό, τέτοια πλαίσια. Σε αυτό το είδος ψυχοθεραπεία εντάσσεται και η θεραπεία ζεύγους και η οικογενειακή θεραπεία. Υπάρχει επίσης το Family Constellation, δηλαδή η θεραπεία του οικογενειακού αστερισμού, όπου λαμβάνεται υπόψη το προγονικό και το διαγενεολογικό τραύμα. Βασίζεται στην πεποίθηση ότι κάποιος κουβαλά το τραύμα ενός προγόνου που θέλει να θεραπεύσει. Ναι, γιατί όχι. Έχουν γίνει έρευνες πάνω σε αυτή, υπάρχει κάποια βάση. Θεωρείται μια βαθιά θεραπεία. Στην Ελλάδα δεν ξέρω κάποιον ο οποίος να ασχολείται με αυτού του είδους θεραπεία. Ξέρω ότι κάποιοι θεραπευτές τη συνθέτουν στις δικές τους θεραπείες, γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, αν μη τι άλλο, και προσωπικά μου αρέσει σαν θεωρία, θεωρώ ότι έχει βάση. Και επίσης υπάρχουν και οι θεραπείες οι οποίες βασίζονται καθαρά πάνω στο σώμα, δηλαδή όπως είναι η σχολή του Wilhelm Reich και του Peter Levine. Η σωματική ψυχοθεραπεία και το somatic experiencing. Αυτού του είδους θεραπείες βασίζονται στην πεποίθηση ότι το τραύμα αποθηκεύεται στο σώμα και χρησιμοποιούνται ασκήσεις ούτως ώστε να απαλλάξουν το σώμα από το φορτίο του τραύματος. Τέλος, υπάρχουν οι εναλλακτικές ολιστικές θεραπείες, οι οποίες βασίζονται στην εξισορρόπηση της ενέργειας. Τέτοιες είναι το EFT, δηλαδή τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης, τελετουργικές θεραπείες όπως ο σαμανισμός, επίσης υπάρχει το Reiki, το Pranic Healing, η Yoga, το Tai Chi, το TRE. Είναι θεραπείες που βασίζονται στο όλον, όχι απλά στο νου. Βλέπουν τον άνθρωπο ως σώμα νου. Η ειδική φιλοσοφία βασίζεται περισσότερο στη φιλοσοφία του νου,
Και για μένα, αν κάποιου του το επιτρέπουν τα οικονομικά του, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να μπορεί να συνδυάζει μια συμβατική ψυχοθεραπεία με μια εναλλακτικού τύπου θεραπεία. Και έτσι συνδυάζει την δυτική φιλοσοφία με την ανατολική φιλοσοφία. Επίσης, κάποιος μέσα στον χρόνο, πέρα από τις θεραπείες που κάνει, θα μπορούσε να πηγαίνει σε διάφορα θεραπευτικά retreats, τα οποία θεωρούνται εναλλακτικές διακοπές, οι οποίες συνδυάζουν θεραπευτική δουλειά. Πραγματικά θεωρώ ότι τέτοιου είδους εμπειρίες είναι μεταμορφωτικές. Φεύγεις από εκεί ένας διαφορετικός, νέος, ανανεωμένος άνθρωπος και συνδέεσαι με άλλες έτσι ψυχές, οι οποίες θέλουν να βρουν τη γαλήνη και το φως, να σας το πω έτσι. Και είναι πάρα πολύ όμορφο, θα το συνιστούσα πραγματικά. Σας ευχαριστώ λοιπόν όλους όσους κάτσετε μέχρι το τέλος. Θα χαρώ πολύ να μου γράψετε αν αυτό το επεισόδιο σας βοήθησε να φωτίσετε κάποιες απορίες ή αν σας μπέρδεψε περισσότερο. Να σας θυμίσω ότι ανεξαρτήτως της προσέγγισης που δοκιμάζει κάποιος, οι βασικότερες προϋποθέσεις θεραπείας είναι η ανάληψη του εαυτού μας, της ευθύνης του εαυτού μας, είναι η ισχυρή θεραπευτική συμμαχία, να μαθαίνω να δημιουργώ χώρο και να αγκαλιάζω όλα μου τα συναισθήματα και ότι ο μέγας θεραπευτής του σύμπαντος είναι η αγάπη. Ναι, ο μεγαλύτερος θεραπευτής είναι η αγάπη. Να ξεκινάω από το μέρος να αγαπάω όλο και πιο πολύ τον εαυτό μου και να εγκαταλείπω την τάση να θέλω να με φτιάξω ή να με διορθώσω. Είναι μεγάλη η εσωτερική μου μετακίνηση αν διαθέτω ως βάση μου την αγάπη και όχι την ντροπή. Και να επιστρέψω στην περιέργεια του μικρού παιδιού που θέλει να μάθει τον κόσμο. Έτσι να χρησιμοποιώ αυτή την περιέργεια για να μάθω τον εαυτό μου. Όσο πιο καλά με γνωρίζω, τόσο πιο πολύ μου δείχνω κατανόηση και με αγκαλιάζω και συμφιλιώνομαι με το είναι μου. Σας φιλώ πολύ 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 γλυκά. Γεια σας.